Άντε κάτω το μια ώρα έχουμε κάνει. Κατά το τσιγάρο του, μαλάκα. Πήγαινε κατά του. Πατάκια. Ρε μαλάκα. Δεν σου είπα ότι είναι όριμος. Δεν σε είχα πάρει να στον άλλο. Εσύ είναι όριμος. Μαλάκα πήγαινε πίσω, κάτσε να τεστάρουμε. Θα πάρει τον ίδιο. Ένα πιπράκι. Σε κούρα, σε κούρα. Σε κούρα. Το μπαρμπάκι στο μάτι. Σε κούρα. Σε κούρα. Είναι καλά το μάτι. Το μάτι του Νίκου επίσης. Μόνο με στον Νίκο καφές. Μόνο με τον Νίκο καφές. Να, να, δύο να καλό.